Ήρθα στην Αμουλιανή επειδή έπρεπε να κάνω το αγροτικό μου κι εγώ. Είναι γενική υπηρεσία για όλους τους γιατρούς. Μέρα και νύχτα μπορείς να αντιμετωπίσεις τα πάντα. Κυριολεκτικά. Ο Δημήτρης Κορδόνιας είναι ο φύλακας άγγελος της Αμουλιανής. Μέσα από τα βουρκωμένα του μάτια διακρίνει κανείς την αγάπη του για τους ανθρώπους και για το νησί, το οποίο υπηρέτησε ως γιατρός πάνω από 3 δεκαετίες και συνεχίζει εθελοντικά πλέον την τελευταία δεκαετία, αφού δεν υπάρχει μόνιμος γιατρός να στελεχώσει το περιφερειακό ιατρείο. Βρέθηκα με 0 μέσα να αντιμετωπίσω τα πάντα. Ό,τι μπορεί να φανταστείς κανένας, από τον πιο μικρό μωρό μέχρι τον πιο ηλικιωμένο. Αυτός μας ξελάσπωσε σε πολλά περιστατικά. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ, απογορευτικά, απογεύματα, τα πάντα. Από το πιο μικρό περιστατικό μέχρι το πιο μεγάλο. Από την ώρα που βγήκε στη σύνταξη ο άνθρωπος αυτός, ξεκίνησαν τα προβλήματά μας. Δεν μας επαδρώνουν το ιατρείο που έχουμε, ούτε με αγροτικό, ούτε με εφημερίες από το κέντρο υγείας του Παλαιοχωρίου. Δόξα τω Θεώ, υπάρχει στο νησί ο κύριος Κορδόνιας. Υπηρετεί το νησί 32 χρόνια ως γενικός γιατρός στο Περιφερειακό Ιατρείο του νησιού. Είναι πλέον στη σύνταξη και εθελοντικά βοηθάει οποιαδήποτε ώρα και στιγμή χρειαστεί κάποιος τη βοήθειά του. Οι κάτοικοι καταφεύγουν σε ιδιώτες για την πρωτοβάθμια περίθαλψη, ενώ το φαρμακείο του νησιού έχει πλέον καταστεί κέντρο διακομιδής ασθενών. Από τότε που παράτησα τη θέση, έτσι, ήταν πλημελής η κατάσταση, έτσι, της εξυπηρέτησης από το κέντρο υγείας. Λείπει ο γιατρός, το λέμε. Δεν υπάρχει περίπτωση να πούμε κάτι άλλο. Στη διάρκεια του χειμώνα, για παράδειγμα, πολύ σοβαρά περιστατικά δεν αντιμετωπίστηκαν από τον αγροτικό γιατρό γιατί δεν υπήρχε. Και αντιμετωπίστηκαν από τον κύριο Κορδόνια. Οι υπερήλικες δεν μπορούν να γράψουν τα φάρμακά τους. Οι νέοι δεν μπορούν να πάρουν τα απαραίτητα πιστοποιητικά για τους αθλητισμούς. Πρέπει κάθε μέρα να πηγαίνουμε έξω. Δεν γίνεται όμως αυτό. Πρέπει κάποτε να λυθεί. Το πιο σημαντικό, βέβαια, πέρα από το κομμάτι της συνταγογράφησης, είναι η καθημερινότητά μας, που και για το παραμικρό όλοι θα απευθυνθούν στο φαρμακείο. Ένας μικρός τραυματισμός, μία ένεση, τι να σας πω, θα περάσουν όλοι πρώτα από το φαρμακείο και αν κάτι δεν μπορούμε εμείς να το αντιμετωπίσουμε, τότε θα αναζητήσουμε περαιτέρω βοήθεια. Ειδικά τους σημερινούς μήνες, όταν είναι δύσκολες καιρικές συνθήκες, έχουμε ανασφάλεια ευθύνα. Γίνεται ένα απαγορευτικό. Ένα απαγορευτικό. Πώς θα γίνει ένα παιδί, ένας μεγάλος, πού να τον πάμε, πώς θα βγει έξω. Τις πρώτες βοήθειες, κάποιος να δώσει πρώτες βοήθειες. Πώς επομένως είναι δυνατόν να νοείται να μην υπάρχει ένας γιατρός εδώ, έτσι, που να αντιμετωπίσει αυτές τις καταστάσεις μέρα και νύχτα, χειμώνα, καλοκαίρι. Και το σημαντικότερο, δεν μπαίνει τα ασθενοφόρο στο νησί. Πρέπει τη διακομιδή του ασθενούς να την κάνουμε σε καρότσες, σε αγροτικά, να τον πάμε τρυπητή και από εκεί να φορτωθεί στο ασθενοφόρο, τι ώρα θα έρθει, ποια ώρα θα το βολέψει, για να πάει ο ασθενής στο νοσοκομείο του Πολυγύρου. Πρόσφατα είχαμε περιστατικό με έφραγμα, το οποίο τον πήγαμε καρότσα τον άνθρωπο. Έχουμε αντιμετωπίσει εμφράγματα, πνιγμούς, εγκεφαλικά επεισόδια. Εμένα μου έχει τύχει, για παράδειγμα, στο φαρμακείο να αντιμετωπίσουμε τη θερινή περίοδο, ώρες που δεν υπήρχε γιατρός, σε 3χρονο παιδάκι αλλεργική αντίδραση από φαγητό. Που εάν δεν είχαμε την εμπειρία μετά από 23 χρόνια που υπηρετώ το νησί πίσω από τον πάγκο του φαρμακείου, δεν ξέρουμε ποια συνέπεια θα ήταν. Θα μπορούσε όχι θεωρητικά, στην πράξη, από το κέντρο υγείας και από το νοσοκομείο να αναγνωριστεί ότι η Αμουλιανή είναι ιδιαιτερότητα και η θέση να εξακολουθούσε να καλύπτεται από γενικό γιατρό. Βγαίνει προκήρυξη θέσης, αλλά δεν τη δέχονται, δεν τη ζητάνε. Κάνουμε έκκληση, ας δώσει κίνητρα η πολιτεία. Δηλαδή, ένας πρωτοδιόριος γιατρός παίρνει το μισθό ενός ανειδίκευτου εργάτη, 8 εκατοστάρικα. Σε λέω άλλο τώρα να πάω στο νησί, να πάρω 8 εκατοστάρικα, να δώσω τα 400 σε νίκιο, δεν πάω κιόλας. Πάω Θεσσαλονίκη, πάω στην Αρνέα, πάω στο Πολύγυρο, πάω σε άλλα χωριά. Μπορεί να είναι ένα νησάκι που δεν είναι πολύ μακριά από τη στεριά, δεν πάβει όμως να αντιμετωπίζει τις αντιξοότητες που αντιμετωπίζει κάθε νησί. Το ιατρείο μας μπορεί να φιλοξενήσει μέσα τον εκάστοτε γιατρό. Υπάρχει μέσα κτηριακή υποδομή και στο διαμέρισμά του και το μπάνιο του και η κουζίνα του. Μπορούμε και εμείς οι χωριανοί να το τακτοποιήσουμε από θέμα σιτισμού. Ανασφάλεια πόσο μάλλον νιώθω εγώ, πόσο μάλλον ο κάθε Αμουλιανιώτης, ο κάθε επισκέπτης στην Αμουλιανή.